Μείνετε συντονισμένοι, αξίζει, καθώς αναφερθούμε στην πρωτοβουλία του Ορίζοντα με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα για τον παιδικό καρκίνο. Στο μέτωπο της ενημέρωσης και της ευαισθητοποίησης, τρέξε υπερπάτησε για τα παιδιά με καρκίνο. Πάμε στην κυρία Ρούλα Δρακά, κοινωνική λειτουργό του Συλλόγου Ορίζοντας. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία και που για ακόμη μία φορά στηρίζετε το έργο Υποχρέωσή του Ορίζοντα και μας δίνετε τη δύναμη να διαδώσουμε όλα αυτά τα όμορφα μηνύματα. Νομίζω ότι δύναμη την παίρνουμε και εμείς οι δημοσιογράφοι από αυτά τα παιδιά τα οποία αντιμετωπίζουν προβλήματα, αλλά στο τέλος είμαστε σίγουροι θα βγουν νικητές. Ο βασικός στόχος της δράσης, της συγκεκριμένης δράσης, να περάσουμε στο πρακτικό σκέλος. Ποιος είναι? Να συμπληρώσω πριν να πάμε στο πρακτικό κομμάτι, ότι όπως είπατε πολύ σωστά, τα παιδιά αυτά, οι μικροί ασθενείς μας, είναι οι πραγματικοί ήρωες, είναι οι μαχητές που κάθε μέρα δίνουν το δικό τους αγώνα, έναν πολύ δύσκολο αγώνα για ζωή, που όμως στο τέλος, σε πολύ μεγάλα ποσοστά, τα οποία είναι ενθαρρυντικά, βγαίνουν νικητές και ακόμα πιο δυνατοί να συνεχίσουν το όμορφο ταξίδι της ζωής. Έτσι λοιπόν φέτος επιλέξαμε έναν τρόπο να προωθήσουμε το μήνυμα «Γίνε εδώ της μυελού των οστών» με ένα συμβολικό αγώνα δρόμου περπατήματος ή τρεξίματος όπως επιθυμεί ο καθένας. Οι αποστάσεις είναι 2,5, 5 και 10 χιλιόμετρα και μπορεί οποιοδήποτε να ολοκληρώσει τον αγώνα του σε οποιοδήποτε σημείο βρίσκεται σε όλη την Ελλάδα ή και το εξωτερικό. Μάλιστα, και στέλνουμε και ένα ηχηρό μήνυμα, αυτός είναι και ο στόχος βέβαια, ότι είμαστε δίπλα σε αυτά τα παιδιά, δίπλα στις οικογένειές τους, στην ψυχολογία των οικογενειών. Δεν είναι μια δύσκολη κατάσταση ή διαχείριση ενός ιατρικού θέματος, πόσο μάλλον βέβαια όταν έχουμε να κάνουμε με καρκίνο. Είναι πολύ δύσκολη η διαχείριση, ειδικά στο πρώτο στάδιο, η πρώτη επαφή της οικογένειας κατά τη διάρκεια της διάγνωσης. Είναι πολύ δύσκολο, διότι έρχεται σαν κεραμίδα στη ζωή τους. Όμως θεωρώ ότι υπάρχουν πια οι κατάλληλες δομές, όχι μόνο σύλλογοι σαν το δικό μας, εθελοντικά σωματεία που ασχολούνται δηλαδή με τη στήριξη και την ηθική υποστήριξη αυτών των οικογενειών. Είναι πια και οι γιατροί στα νοσοκομεία ειδικευμένοι, έτσι ώστε να φροντίζουν και αυτό το κομμάτι και να καθησυχάζουν τους γονείς των παιδιών και να τους βοηθούν, να τους καθοδηγούν, έτσι ώστε να δίνουν έναν αξιοπρεπή αγώνα για αυτή τη μάχη, τέλος πάντων, που έχουν να αντιμετωπίσουν με τον καρκίνο. Και η έγκαιρη διάγνωση βέβαια σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πάρα πολύ σημαντική, ακόμα και όταν μιλάμε για περιστατικά τον 21ο αιώνα. Σωστά. Είναι η καλύτερη αντιμετώπιση. Θα ήθελα να σταθώ και στο μήνυμα που διαδίδουμε, που προωθούμε με αυτόν τον αγώνα, που έχει να κάνει με τη σημασία της δωρεάς μυελού των οστών και να τονίσουμε πόσο σημαντικό είναι να ενημερωθούμε, να ευαισθητοποιηθούμε γύρω από το θέμα της δωρεάς μυελού των οστών και όποιος επιθυμεί να καταγραφεί στα Μητρώα και στην Παγκόσμια Δεξαμενή, διότι η λευχαιμία, που είναι ο πιο συνηθισμένος παιδικός καρκίνος, ναι, πολλές φορές η μόνη λύση, η μόνη αντιμετώπιση της είναι η μεταμόσχευση μυελού των οστών. Και θα ήθελα να σας πω, αν για κάποιον δεν το γνωρίζει ήδη, ότι 7 στους 10 ασθενείς, είτε μικρούς είτε μεγάλους, δεν θα έχουν τη δυνατότητα να βρουν το συμβατό τους. Πολύ εδώ, σημαντικό μέσα αυτό από το οικογενειακό περιβάλλον. Πολύ. Και είναι μια εύκολη οπότε διαδικασία για όλους εμάς τους ανθρώπους που θέλουμε εθελοντικά να προσφέρουμε. Μάλιστα. Ακριβώς, είναι μια πολύ εύκολη διαδικασία που απλά μόνο λίγα λεπτά από το χρόνο μας μπορεί να δώσει μια δεύτερη ευκαιρία ζωής. Κυρία Δρακάκη, να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στο έργο σας. Να είστε καλά και εσείς, ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν,